Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Υπεραγία Θεοτό και σώσον ημάς. Τίμιε πρόδρομε του Χριστού πρέσβευε υπέρ ημών. Άγιε Σάββα της Καλύμνου πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Όσιε Σάββα, όσοι αμφιλόχιε της Πάθμου πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Άγιε Θέμελη που έζησε στην Κάλυμνο πρέσβευε υπέρ ημών των αμαρτωλών. Στην σημερινή αγαπητή μου εν Χριστώ ομιλία μου θα ήθελα με τη χάρη του Αγίου Θεού και των Αγίων προσευχών σας να σας μιλήσω για την ωφέλεια από την μελέτη της Αγίας Γραφής. Η μελέτη της Αγίας Γραφής, ενώ αποτελεί βασικό και σημαντικότερο έργο για κάθε πιστό, ειδικά στις ημέρες μας, για πολλούς δεν υφίσταται. Θα έλεγα ότι είναι το πιο σκονισμένο βιβλίο στη βιβλιοθήκη μας. Για τους μεν αδιάφορους θεωρείται δεδομένη η μη ενασχόλησή τους με το ιερό αυτό βιβλίο. Για δε τους έχοντας ενδιαφέρον για την πνευματική ζωή παρατηρούμε παραγκώνηση της, ενώ προτεραιότητας για ανάγνωση άλλων πνευματικών βιβλίων. Όμως η μελέτη της Αγίας Γραφής δεν μπορεί να είναι ένα παραγέμισμα στην πνευματική μας ζωή, αλλά βασικό μέλημα αυτής. Ας σκεφτούμε ένα αθλητή του στίβου, ο οποίος προπονείται καθημερινά για πολλές ώρες. Αυτός ο αθλητής είναι πολύ πιθανό να καταφέρει ένα καλό αποτέλεσμα. Παράλληλα τώρα, για τον Ορθόδοξο Χριστιανό που είναι ένας αθλητής του πνευματικού στίβου, η καλή διατροφή είναι η μελέτη της Αγίας Γραφής. Αν δεν τραφείς με τις απαραίτητες αυτές βιταμίνες, δεν θα μπορέσεις να σταθείς όρθιος, ούτε να θα πετύχεις τους πνευματικούς σου στόχους. Ο Άγιος Αθανάσιος Αλεξανδρίας, απευθυνόμενος στο Μαρκελίνο, τον επενεί διότι έμαθε την αγάπη του για το Λόγο του Θεού που βρίσκεται αποθησαυρισμένο στην Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Αναφερόμενος σε αυτόν λέγει χαρακτηριστικά «Προσπάσαν την Θείαν Γραφήν έχειν την στολήν», απασχόληση δηλαδή. Ομολογεί λοιπόν ευθαρσός τον πόθο του για τη μελέτη του Ιερού Κειμένου. Στο ίδιο έργο του προς Μαρκελίνον αναφέρεται στα ωφέλη της βιβλικής μελέτης λέγοντας «Πάσα μεν η Θεία Γραφή διδάσκαλος εστί αρετής και πίστεως αληθούς». Η Αγία Γραφή είναι ο Λόγος του Θεού καταγεγραμμένος και με απλά λόγια μέσω αυτής μιλάει ο Θεός στους ανθρώπους. Τους αναφέρει τι να κάνουν για να ενωθούν μαζί Του. Ο Άγιος Αθανάσιος, αναφερόμενος στην θεοπνευστία της Αγίας Γραφής, χρησιμοποιεί μια πολύ επιτυχημένη εικόνα για την ωφέλεια από την ανάγνωσή της. Λέγει «Δι των εντυχανόντων έκαστον ταύτη τη βίβλο εντυχάνει μεν άπαση γνησίως της εν αυτή θεοπνεύστης ούσι. Λαμβάνει δε λοιπόν από αυτόν ως εκ παραδείσου καρπών ωφελίας προς την χρίαν εαυτόν έχοντα σύνορά». Είναι δηλαδή όταν μελετάς το Ιερό Κείμενο της Αγίας Γραφής σαν να έχεις μπει στον κήπο του Παραδείσου και μαζεύεις πνευματικούς καρπούς. Τέλος, ο Άγιος κάνει μία αναφορά στον πνευματικό του πατέρα, τον Άγιο Αντώνιο τον Μέγα, για τον οποίον λέγει ότι επειδή δεν γνώριζε γράμματα προσπαθούσε να αποστηθήσει όλη την Αγία Γραφή στο νου του και αναφέρει χαρακτηριστικά «Και γάρ προσήχεν ούτως τη αναγνώση, ως μηδέν των γεγραμμένων απ' αυτού πίπτην χαμέ, πάντα δε κατέχειν
και λοιπόν αυτό τη μνήμη αντί βιβλίων γίνεστε. Από τα παραπάνω γίνεται αντιληπτή η βαρύτητα και προτεραιότητα που έδιναν οι Άγιοι στη μελέτη της Αγίας Γραφής και η αναφορά τους στα ωφέλη εξ αυτής στους χριστιανούς. Δεν έχουμε παρά να ακολουθούμε τα ίχνη των πατέρων μας. Εκείνοι που θέλουν να βρουν τους πολύτιμους λίθους από την θάλασσα δεν κάθονται κοντά στην παραλία μετρώντας τα κύματα, αλλά τους βρίσκουν αφού κατέβουν σε πολύ βάθος στις θαλάσσιες και φτάσουν σε κάποιο τρόπο ακόμα και μέχρι τους κόλπους της αβύσσου. Μόνο έτσι κατορθώνουν να βρουν τους πολυτίμους λίθους που θέλουν. Άρα και ποια μεγάλη ωφέλεια θα μπορούσε να φέρει στη ζωή μας η ανέβρεση των λίθων αυτών. Αντίθετα, πολλές φορές μας φέρνει άπειρα κακά, παρόλο όμως που προέρχεται τόση βλάβη, καθόλου δεν φοβούνται εκείνοι που ασχολούνται με αυτά. Και για να μπορέσουν να βρουν εκείνο που ζητάνε, εκθέτουν τους εαυτούς τους σε κινδύνους και υπομένουν πολλούς κόπους. Όμως δε συμβαίνει το ίδιο και με εμάς που ασχολούμαστε με την Αγία Γραφή και τους πνευματικούς και πολυτίμους λίθους που περιέχει. Γιατί ούτε κίνδυνος υπάρχει και ο κόπος είναι μικρός και το κέρδος απερίγραπτο. Αρκεί εμείς να δώσουμε με προθυμία ό,τι εξαρτάται από τον εαυτό μας. Εκείνο που εξαρτάται από τον εαυτό μας είναι να διαθέτουμε λίγη ώρα την ημέρα για να μελετάμε την Αγία Γραφή. Αν για άλλα πράγματα και μάλιστα πολλές φορές βλαβερά διαθέτουμε πολλές ώρες, πόσο μάλλον για το Λόγο του Θεού, γιατί μόνο ο Λόγος του Θεού μας ζωοποιεί, μας φωτίζει, μας αγιάζει, μας παρηγορεί, καθαρίζει την καρδιά μας και μας προφυλάττει από το δρόμο των παρανόμων. Έτσι λοιπόν, χωρίς πολύ κόπο, έχουμε μεγάλη πνευματική ωφέλεια. Η εποχή μας έχει μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με τις προηγούμενες. Οι άνθρωποι ενδιαφέρονται περισσότερο για την πληροφορία παρά για την γνώση. Η ανάπτυξη του διαδικτύου έχει ως αποτέλεσμα να βομβαρδίζεται καθημερινά ο άνθρωπος με πληροφορίες και ειδήσεις και να μην ενδιαφέρεται στο ίδιο βαθμό για τη μελέτη πνευματικών κειμένων, είτε αγιογραφικών, είτε πατερικών και θεολογικών ψυχοφελών συγγραμμάτων. Μάλιστα πολλές φορές γινόμαστε υπέρμαχοι της πατερικής και ασκητικής θεολογίας και καλά πράττουμε, χωρίς όμως την ίδια στιγμή να επιδεικνύουμε το ίδιο ζήλο για τη μελέτη των πατερικών κειμένων, την στιγμή μάλιστα όπου μπορούμε να βρούμε μέγα πλήθος αυτών αναρτημένα σε ιστολόγια. Με αυτόν τον τρόπο όμως η ασκητική και πατερική θεολογία από το βίωμα εκπίπτει απλώς σε ιδεολογία. Θα προσπαθήσουμε να τονίσουμε την ανάγκη της μελέτης χριστιανικών κειμένων, επικαλούμενοι και προβάλλοντας σημαντικά παραδείγματα από τη ζωή της Εκκλησίας μας. Ο Ιερός Αυγουστίνος, 354 έως 427 μετά Χριστό, σε νεαρή ηλικία, επηρεασμένος από το διαφθαρμένο περιβάλλον, παρασύρθηκε σε ανήθικη ζωή. Μάλιστα, πιστεύοντας ότι θα βρει απάντηση στα μεγάλα προβλήματα που τον απασχολούσαν, έγινε ακόλουθος της αίρεσης των Μανιχαίων. Σε ηλικία όμως 32 ετών, περπατώντας στον κήπο του, σκεπτόμενος όσα τον απασχολούσαν, άκουσε μια παιδική φωνή να του λέγει «Πάρε και διέβασε». Άνοιξε τότε το βιβλίο με τις επιστολές του Αγίου Αποστόλου Παύλου που ήταν κοντά του και τα μάτια του έπεσαν στο χωρίο της προς Ρωμαίους επιστολής, κεφάλαιο 13 στίχους 13 έως 14, όπου ο Απόστολος γράφει «Ως εν ημέρα ευσχημόνος περιπατήσομεν, μη κόμις και μέθες, μη κοίτες και ασελγίες, μη έρηδοι και ζήλο,
αλλά ενδύσαστε τον Κύριον Ιησούν Χριστόν και τη σαρκός πρόνοια, μη ποιήστε εις επιθυμίας». Τα λόγια αυτά του Αποστόλου Παύλου συγκλώνησαν την καρδιά του Ιερού Αυγουστίνου και η μεγάλη και σωτήρια ώρα της Θείας Χάριτος ήλθε για αυτόν. Μόλις τελείωσα την ανάγνωση των λίγων αυτών λέξεων, αναφέρει ο ίδιος, αμέσως χύθηκε στην καρδιά μου φως, το οποίο της χάρισε την ειρήνη και αμέσως διαλύθηκε το σκοτάδι με το οποίο περιέβαλαν οι αμφιβολίες μου. Τη στιγμή εκείνη είχε γίνει άλλος άνθρωπος. Στο εξής θα ζούσε μόνο για τον Χριστό και την Εκκλησία. Το δεύτερο παράδειγμα προέρχεται από τη ζωή του μεγάλου Ρώσου συγγραφέα, κορυφαία μορφή της παγκόσμιας λογοτεχνίας, Φιοντόρ Μιχαλόβιτς Ντοστογεύσκι, 1821-1881. Κατά την νεαρή του ηλικία ήταν άθεος και επειδή αναμίχθηκε σε πολιτικές ταραχές καταδικάστηκε το 1849 σε τετραετή εξορία στην Σιβερία. Στον δρόμο για την εξορία κάποια ευσεβής χριστιανή γυναίκα έδωσε στον 28χρονο τότε Ντοστογεύσκι την Καινή Διαθήκη για παρηγοριά. Καθώς ήταν άθεος ο Ντοστογεύσκι, στην εξορία έσκιζε τις σελίδες του βιβλίου για να καθαρίσει την πίπα που κάπνιζε. Ώσπου κάποια στιγμή από περιέργεια ή βαριεστημάρα θέλησε να μάθει τι λέει επιτέλους αυτό το χριστιανικό βιβλίο. Η πρώτη σελίδα στο σχισμένο βιβλίο ήταν αυτή η περικοπή του Ασώτου. Η ανάγνωση της περικοπής αυτής, αλλά και έπειτα όλης της Καινής Διαθήκης, τον συγκλώνησε και του αποκαλύφθηκε ένας νέος κόσμος, αυτός της γνωριμίας με τον Θεό. Το γεγονός αυτός αποτέλεσε το γεγονός της μεταμόρφωσης του σε ένα από τους σπουδαιότερους Ορθοδόξους χριστιανούς διανοητές. Τα παραπάνω παραδείγματα φανερώνουν την μεγάλη μεταμορφωτική δύναμη που προσφέρει σε όλους μας η πνευματική μελέτη, η μελέτη της Αγίας Γραφής, των πατερικών κειμένων, των βίων των Αγίων, των ύμνων της Εκκλησίας μας, αλλά και των ορθοδόξων ψυχοφελών βιβλίων που παρουσιάζουν και ερμηνεύουν τη διδασκαλία της Εκκλησίας μας. Ο Άγιος Επιφάνιος Κύπρου αναφέρει ότι τα χριστιανικά βιβλία είναι αναγκαίο απόκτημα, γιατί και η θέα μόνο των βιβλίων αυτών μας κάνει πιο δυσκίνητους προς την αμαρτία και μας οθούν προς την αρετή. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας διδάσκει ότι οι γραμμές και οι λέξεις του πνευματικού βιβλίου και μάλιστα της Αγίας Γραφής είναι τα ημάτια του Χριστού. Όπως τα ενδύματα μας καλύπτουν, έτσι και οι σελίδες της Αγίας Γραφής κρύβουν τον ίδιο τον Χριστόν. Ο Αββάς Σισόης, όταν τον αναζητούσαν, έλεγε «Δεν ευκαιρώ να έρθω», διότι δεν ήθελε να αποχωριστεί την πνευματική μελέτη που του χάρισε η Θεία Γνώση. Και ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ διάβαζε κάθε εβδομάδα ολόκληρο το Ευαγγέλιο. Σύμφωνα με τον Αββά Φιλίμωνα, με την αδιάλειπτη προσευχή και τη μελέτη των Θείων Γραφών ανοίγουν τα νοερά μάτια της ψυχής και βλέπουν τον βασιλέα των δυνάμεων. Ο Όσιος Κάλιστος Αγγελικούδης αναφέρει ότι η ανάγνωση των Ιερών Γραφών και των Αγίων που τις εξηγούν ξυπνούν τον νουν και τον βοηθούν να προσκολάται στο Θεό. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας διδάσκει τα ακόλουθα. Όταν κάθεσαι να διαβάσεις το Λόγο του Θεού, να επικαλείσαι στην αρχή τον Θεό, να ανοίξει τα μάτια της ψυχής σου, ώστε να μην περιοριστείς στο να διαβάζεις μόνο αυτά που γράφτηκαν, αλλά και να τα εκτελείς, να τα εφαρμόζεις δηλαδή, και έτσι να μην γίνει κατά δίκη μας η μελέτη του βίου και των λόγων των Αγίων. Δεν αρκεί μόνον η ανάγνωση, εάν δεν προστίθεται και η γνώση.
όπως ακριβώς εάν κανείς τρέφεται μεν, αλλά δεν χωνεύει, δεν θα ζήσει. Έτσι και αν κανείς διαβάζει μεν, αλλά δεν μαθαίνει όσα διαβάζει και δεν τα εφαρμόζει, δεν θα βρει την αλήθεια. Χωρίς τη μελέτη των Αγίων Γραφών είναι αδύνατο να σωθεί ο άνθρωπος. Όπως ακριβώς κάθε μέρα στο σώμα προσφέρει την ανάλογη τροφή και δαπανά στα σχετικά χρήματα, έτσι με και για την ψυχή. Δεν πρέπει να την αφήνεις να φθήρεται από την πείνα, να της παρέχεις κατάλληλη τροφή, και αυτή είναι η μελέτη των Γραφών και η παροχή πνευματικής νουθεσίας. Είναι αδύνατο αυτός που μελετάει με προσοχή πνευματικά βιβλία να μην αποκομίσει καρπούς και ωφέλεια. Απέναντίας, η ψυχή είναι σαν να βρίσκεται σε ιερά άδυτα, καθαρίζεται και γίνεται καλύτερη, καθώς ο Θεός της μιλάει με τα γράμματα εκείνα. Και συνεχίζει ο Ιερός Χρυσόστομος: από το να μην διαβάζετε πνευματικά βιβλία είναι πολύ χειρότερο να θεωρείτε την ανάγνωση περιττό πράγμα. Αυτοί οι λόγοι και οι σκέψεις προέρχονται από σατανική παρακίνηση. Ο Ιερός Αυγουστίνος μας διδάσκει: η ανάγνωση των κακών βιβλίων μας διδάσκει να γνωρίζουμε το κακό χωρίς αποστροφή, να μιλάμε χωρίς εδώ και να κάνουμε το κακό χωρίς ντροπή. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης μας διδάσκει να μην διαβάζεις βιβλία των αιρετικών και αθέων, που άλλα φανερώνουν επιφανειακά και άλλα εννοούν. Ο Άγιος Ισαάκος Σύρος μας διδάσκει: η ανάγνωση βοηθάει στην προσευχή και η προσευχή βοηθάει στην ανάγνωση. Μελέτα κάθε μέρα τους βίους των Αγίων και τις διδασκαλίες τους για να αναπαυτείς στα λόγια τους. Και ο Ιερός Μέγας Βασίλειος μας διδάσκει: όπως όταν κόβουμε από την τριανταφυλλιά το άνθος, παραμερίζουμε τα αγκάθια, έτσι ακριβώς και στην περίπτωση των διαφόρων βιβλίων μελετούμε τα ωφέλιμα και προφυλαγόμαστε από τα βλαβερά. Ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης μας διδάσκει: γεροί είναι όσοι μασάνε καλά και όχι όσοι τρώνε πολύ. Πολλοί ωφελούν τα πνευματικά βιβλία όταν διαβάζονται με ταπείνωση και προσευχή και προσπαθεί κανείς να εφαρμόσει και να ζει πνευματικά αυτό που μελετά. Τα πατερικά κείμενα μοιάζουν με αξονικές τομογραφίες, γιατί όπως εκείνες φωτογραφίζεται η σωματική κατάσταση του ανθρώπου, έτσι και σε αυτά φωτογραφίζεται η πνευματική κατάσταση του. Κάθε πρόταση των πατερικών κειμένων δεν κρύβει ένα, αλλά πολλά νοήματα, και ο καθένας τα καταλαμβάνει ανάλογα με την πνευματική του κατάσταση. Καλό είναι να διαβάζει κανείς το κείμενο και όχι την μετάφραση, επειδή ο μεταφραστής ερμηνεύει το πρωτότυπο ανάλογα με τη δική του πνευματικότητα. Πάντως, για να κατανοήσει κανείς τους πατέρες, πρέπει να σφίξει τον εαυτόν του, να συγκεντρώσει τον νου του και να ζει πνευματικά, γιατί το πνεύμα των πατέρων γίνεται αντιληπτό μόνο με το πνεύμα. Διαβάζετε λοιπόν τους Αγίους Πατέρες, έστω μια ή δύο γραμμές την ημέρα, είναι βιταμίνες πολύ δυναμωτικές. Να κάνεις λιγότερη μελέτη και περισσότερη καθημερινή παρακολούθηση του εαυτού σου και την ευχή. Γιατί αλλιώς μόνο με τη μελέτη μένει άκαρπος κανείς εάν δεν εργαστεί και δεν ζητήσει τη Θεία Επέμβαση, τη χάρη του Θεού. Η μελέτη των πατερικών βιβλίων βοηθάει όταν προηγείται της προσευχής. Γι' αυτό να διαβάζεις τόσο όσο σου χρειάζεται για να κατανοηγείς και να παρακινηθείς στην προσευχή. Η μελέτη του εαυτού μας είναι πιο ωφέλιμη από όλες τις μελέτες. Προσπαθώ να κάνω τα καθήκοντά μου
και να αποφεύγω τους ανθρώπους που θέλουν κουβέντα και με εμποδίζουν να μιλώ με το Θεό. Προσπαθώ να συντρίβομαι μπροστά στο Θεό, απλώνοντας τις αμαρτίες μου και τις αχαριστίες μου, να ζητάω ταπεινά το έλεος Του και να Τον ευγνωμονώ δοξολογώντας Τον. Αυτή η μελέτη του Θεού, ο νους δηλαδή να βρίσκεται πάντα κοντά στο Θεό, με αναπαύει περισσότερο από κάθε άλλη μελέτη. Σήμερα οι άνθρωποι καταλήγουν από την πολλή μελέτη να είναι μαγνητόφωνα και να γεμίζουν τις κασέτες τους με περιττά πράγματα. Η άνευ πράξεως όμως διδασκαλία είναι κατά τον Αββά Ισαάκ παρακαταθήκη εντροπής. Βλέπεις πολλοί που ενδιαφέρονται για τον αθλητισμό διαβάζουν αθλητικά περιοδικά ή εφημερίδες και κάθονται. Μπορεί να είναι σαν τα μοσχάρια, αλλά θαυμάζουν τους αθλητές. Καταπληκτικός αυτός, λένε, μπράβο του. Πόσο ικανός είναι. Δεν χύνουν όμως λίγο υδρότα, ούτε κανένα κιλό βάρος. Διαβάζουν αθλητικά και ξαπλώνουν. Έτσι δεν ωφελούνται, μένουν με την ευχαρίστηση του διαβάσματος. Οι κοσμικοί, άλλοι διαβάζουν εφημερίδα, άλλοι διαβάζουν ένα ρομάντζο, μια περιπέτεια, άλλοι παρακολουθούν στο γήπεδο πώς παίζουν και περνάνε την ώρα τους. Το ίδιο κάνουν και μερικοί που διαβάζουν πνευματικά. Μπορεί να ξενυχτούν και να διαβάζουν πνευματικά βιβλία με μανία και να ευχαριστιούνται. Παίρνουν ένα πνευματικό βιβλίο, κάθονται και λίγο αναπαυτικά και διαβάζουν. «Οφελήθηκα», λέει ο άλλος. Καλύτερα πες ότι ευχαριστήθηκες, ότι πέρασες ευχάριστα την ώρα σου. Γιατί αυτό δεν είναι ωφέλεια. Ωφελείσαι μόνο όταν δεις τι λέει αυτό που διαβάζεις, ελέγχεις τον εαυτό σου και προσπαθείς να τον ζορίσεις στην εφαρμογή. Τι λέει αυτό που διάβασα, εγώ που βρίσκομαι πνευματικά, τι πρέπει να κάνω? Ύστερα, όσο περισσότερο μαθαίνει κανείς, τόσο περισσότερη ευθύνη έχει. Δεν λέω να μην διαβάζεις για να μην ξέρει πολλά και να μην έχει ευθύνη, γιατί αυτό είναι πονηριά. Αλλά να μην διαβάζεις μόνο για να ευχαριστιέται. Το κακό είναι ότι αν διαβάζει και έχει δυνατή μνήμη, θυμάται πολλά, μπορεί και να λέει και πολλά και να ξεγελάει τον εαυτόν του, να νομίζει δηλαδή ότι τα εφαρμόζει κιόλας. Έτσι δημιουργεί ψευδαίσθηση και στον εαυτόν του και στους άλλους. Γι' αυτό να μην αναπαύετε τον λογισμό σας στα πολλά διαβάσματα. Να στραφείτε στην εφαρμογή των αυτών που διαβάζετε. Τα πολλά διαβάσματα μορφώνουν εγκυκλοπαιδιακά. Έτσι δεν λέγεται? Εκείνοι που μελετούν από ευχαρίστηση χωρίς να αξιοποιούν τίποτα για την πνευματική τους πρόοδο, μοιάζουν με εκείνους τους γεωργούς που βαριούνται να πιάσουν το αλέτρι και να πιάνουν τον πυκνό ίσκιο και να διαβάζουν συνέχεια γεωπονικά βιβλία και μαθαίνουν πολλά θεωρητικά, αλλά μένουν άπρακτοι και δυστυχισμένοι. Υπάρχουν μερικοί κοσμικοί κυρίως που διαβάζουν πνευματικά βιβλία με τις ώρες και επειδή ευχαριστιούνται νομίζουν ότι έχουν κατάσταση και ότι είναι καλοί. Μαθαίνουν πολλά και τα λένε στους άλλους για επίδειξη, χωρίς να εφαρμόζουν οι ίδιοι και δεν ωφελούνται από την μελέτη της Αγίας Γραφής ή και των πατερικών κειμένων. Είναι σαν έναν που βλέπει μια πάλη και δεν κοιτάζει πώς πάλεψαν για να βοηθηθεί, να γίνει παλαιστής, αλλά κοιτάζει συνέχεια το ρολόι του για να προλάβει να παρακολουθήσει και άλλη πάλι και άλλη, και παλαιστής δεν γίνεται, αλλά μένει θεατής. Εγώ ως αρχάριος δεν διάβαζα με κάτι, το αντέγραφα,
για να μην το ξεχάσω και προσπαθούσα να το εφαρμόσω. Δεν διάβαζα για να περνάω ευχάριστα την ώρα μου, αλλά για να δω πού βρίσκομαι, τι κάνω. Κάθιζα με τον εαυτό μου στο σκαμνί. Δεν τα περνούσα αυτά που διάβαζα έτσι αφορολόγητα. Και εσείς τόσα με και τόσα διαβάζετε. Δεν σας κάνει κάτι εντύπωση? Αυτό που σας κάνει εντύπωση να το αντιγράφετε. Αν το αντιγράψετε και το φέρνετε συχνά στο νου σας, δεν θα το ξεχάσετε εύκολα και θα το εφαρμόσετε. Η μελέτη μοιάζει με γλυφιτζούρι που μας δίνει ο Άγιος Θεός για να μας οδηγήσει στα πνευματικότερα. Με τη μελέτη της Αγίας Γραφής θερμαίνεται η ψυχή. Διαβάστε και τα συναξάρια των Αγίων. Τα συναξάρια πολύ βοηθούν γιατί συνδέεται κανείς με τους Αγίους και φουντώνει μέσα του η ευλάβεια και η διάθεση για θυσία. Δεν βοηθούν στην πνευματική ζωή τα μυθιστορήματα ή η εφημερίδα. Πολλές φορές ακόμα και μερικά θρησκευτικά περιοδικά κάνουν ζημιά γιατί διεγείρουν των μωρών ζήλο και προκαλούν σύγχυση. Προσέξτε, μην διαβάζετε περιττά πράγματα τις ελεύθερες ώρες σας. Μερικά αναγνώσματα είναι σαν να τρως νεροκολικηθιές, σαν να ψάχνεις στα άχυρα να βρεις ένα σπυρί σιτάρι. Λένε μερικοί, ναι, αλλά αυτά με ξεκουράζουν. Μα πώς σε ξεκουράζουν, ευλογημένε, αφού σε ζαλίζουν και πονούν τα μάτια σου? Καλύτερα να κοιμηθείς για να ξεκουραστείς. Από το τι διαβάζει κανείς θα καταλάβει την πνευματική του κατάσταση. Ξεχνάμε εύκολα όσα διαβάζουμε σε ένα βιβλίο γιατί δεν συμμετέχει και η καρδιά μας. Δεν έχει πονέσει η καρδιά μας, γι' αυτό τα ξεχνάμε. Και ο σκοπός μας στο διάβασμα της Αγίας Γραφής δεν είναι να τελειώνουμε τα κεφάλαια του Αγίου και Ιερού Βιβλίου, αλλά να αφήνουμε κάτι στο κεφάλι και στην καρδιά μας. Αν διαβάζεις μισή ώρα Αγία Γραφή και αν προσεύχεσαι μισή ώρα την ημέρα, θα αφομοιώνεις και θα μαθαίνεις καλύτερα τα μαθήματά σου. Έτσι θα επιτύχεις. Και ο Άγιος Μάξιμος ο Γρεκός μας διδάσκει να ασκείσαι συνεχώς την ανάγνωση των θεοπνεύστων βιβλίων της Αγίας Γραφής για να αυξάνεται μέσα σου η Θεία Αγάπη. Ο Όσιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης μας διδάσκει τα ακόλουθα. Να διαβάζεις πάρα πολύ για να σου φωτίζει ο Θεός το νου. Ξέρεις, εγώ διάβαζα πάρα πολύ και μάλιστα για να μην με ενοχλούν ανέβανα πάνω σε ένα δέντρο με μια σκάλα που είχα φτιάξει και που την τραβούσα επάνω όταν ανέβαινα, ώστε να μην με βλέπουν και να μην ενοχλούν, και εκεί ασχολιόμουν ώρες με τη μελέτη της Αγίας Γραφής. Να ασχολείσαι, συνεχίζει ο Άγιος Πορφύριος και μας λέγει, να ασχολείστε με τους ύμνους, τα τροπάρια των Αγίων, των μαρτύρων και τους ψαλμούς του Δαβίδ. Να μελετάτε την Αγία Γραφή και τους πατέρες της Εκκλησίας. Με αυτόν τον τρόπο η ψυχή σας θα απαλύνεται, θα αγιάζεται, θα θεούται, θα είναι έτοιμη να ακούσει του Θεού τα μηνύματα. Και πάλι ο Άγιος Εφρέμ ο Σύρος μας διδάσκει, όποιος δεν κοπιάζει με αγάπη στην ωφέλεια και την ανάγνωση των Θείων Γραφών και δεν τις μελετά με πόθο, είναι άκαρπο δέντρο. Εκείνος όμως που τις ερευνά με ενδιαφέρον διπλασιάζει των καρπών, όπως το δέντρο που είναι φυτευμένο δίπλα στα τρεχούμενα νερά. Όταν δεις τον εαυτόν σου να εναντιώνεται στην ανάγνωση των Θείων Λόγων και να αποφεύγει τις πνευματικές νουθυσίες, να καταλάβεις ότι η ψυχή σου έχει πέσει σε φοβερή αρρώστια, διότι αυτό είναι η αρχή της αφροσύνης, από την οποία
όσοι αρρώστησαν τρίγησαν καρπό θανάτου. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης μας διδάσκει λέγοντας: πρόσεχε καλά και να μην διαβάζεις βιβλία των αιρετικών και να απέχεις από τα βιβλία των αθέων, όπως απέχεις από τη φωτιά, και ούτε καν να καταδεχθείς ποτέ να πιάσεις στα χέρια σου τα βιβλία αυτά. Ο Όσιος Πέτρος ο Δαμασκηνός μας διδάσκει: η μελέτη της Καινής Διαθήκης ή και κάποιου πνευματικού βιβλίου μπορεί να αποβεί θεραπευτική της αθυμίας. Όταν προσευχόμαστε, μιλούμε εμείς στον Θεό. Όταν μελετούμε το Λόγο Του, μιλάει ο Θεός σε μας. Με την προσευχή και τη μελέτη γίνεται η πλήρη συνομιλία μας με τον Κύριο. Κάθισε, αδελφέ, σε στιγμές αθυμίας, αν μπορείς μόνος σου στο δωμάτιό σου. Άνοιξε την Καινή Διαθήκη και διάβασε το κομμάτι που τυχαία θα πέσει στα μάτια σου. Πολλές φορές μια τέτοια τακτική έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Μπορεί το κομμάτι που τυχαία θα πέσει στα μάτια σου να δίνει απάντηση στο πρόβλημα της στιγμής σου και να βρεις αμέσως το φάρμακο της αθυμίας σου. Ο Άγιος Θεοφάνης ο Έγκλειστος μας διδάσκει: δεν υπάρχει λόγος να διαβάζουμε πολλά, αρκεί να ζούμε αυτά που διαβάζουμε. Καθημερινά διαβάζετε την Αγία Γραφή, το Λόγο του Θεού, και όχι μόνο να την διαβάζετε, αλλά και να εμβαθύνετε, να μελετάτε το κομμάτι που διαλέξετε. Έτσι θα τρέφετε πνευματικά την ψυχή σας. Ο Άγιος Γαβριήλ, ο διαχριστών Σαλός, μας διδάσκει: μερικοί διαβάζουν τους βίους των Αγίων και τους μιμούνται με υπερηφάνεια. Πρέπει να διαβάζετε μόνο εκείνα τα βιβλία που παραδέχεται η Εκκλησία μας, όχι τα απόκριφα Ευαγγέλια, γιατί μερικά γεγονότα είναι αλλοιωμένα. Ο Άγιος Μακάριος της Όπτινα μας διδάσκει: αν μελετάς μόνο την Αγία Γραφή και δεν διαβάζεις τους πατέρες της Εκκλησίας, τότε δεν θα μάθεις τον τρόπο της ζωής τους, πώς διεξάγουν τον πνευματικό πόλεμο. Θα πιστέψεις πως μπορείς μόνος σου να τα βγάλεις πέρα και δεν θα ταπεινωθείς. Όταν διαβάζεις τα κείμενα των Αγίων Πατέρων, πρέπει να προσπαθείς να εφαρμόζεις αυτά που σε διδάσκουν. Αν δεν φτάσεις στα μέτρα τους, θα πρέπει να ομολογήσεις την αδυναμία σου και να ταπεινώνεσαι για να αξιωθείς να λάβεις το έλεος του Θεού που προσφέρεται πλούσια στους ταπεινούς. Διαβάστε την Αγία Γραφή και τα πατερικά κείμενα και ασχοληθείτε με τη μελέτη τους. Αυτά θα σας χρησιμεύσουν στην παραδοχή της αδυναμίας σας και στην απόκτηση της ταπεινοφροσύνης, της υπομονής και της αγάπης, και θα σας νουθετήσουν στην αντίσταση κατά των παθών και των αμαρτωλών επιθυμιών, στον εξαγνισμό της καρδιάς σας από την σαπίλα της και στην απόκτηση της αρετής. Ο Άγιος Αμβρόσιος της Όπτινα μας διδάσκει: διάβασε τουλάχιστον ένα βιβλίο, έστω και αν δεν απομνημονεύσεις τίποτα εκείνη τη στιγμή της αναγνώσεως, θα έχεις όφελος. Και ο Άγιος Μακάριος της Όπτινα μας διδάσκει: αν δεν έχεις κάποιον που να μπορεί να τροφοδοτήσει ή να μπορείς να του ανοίξεις την καρδιά σου, καλύτερα να διαβάζεις βιβλία και να τραφείς με αυτά, επικαλούμενος τη βοήθεια του Αγίου Θεού. Σας συμβουλεύω να μην εγκαταλείπετε την ανάγνωση των πνευματικών βιβλίων, επειδή μερικές φορές ακόμα και μια σειρά που διαβάζετε την κατάλληλη στιγμή αξίζει περισσότερο από ολόκληρη ετήσια έκδοση κειμένων και αποτυπώνεται διαπαντός στην μνήμη σας.
Ο Όσιος Βαρσανούφιος της Όπτιμα μας διδάσκει: η καλύτερη καθοδήγηση για εσάς θα είναι η ανάγνωση των βίων των Αγίων.